Ανοίγει ο δρόμος, Κασίμη. Τι Παύλο, πες μου. Τι το θέλω να φέρω λίγο κάτω. Να αυτό. Δεν βλέπω το βγαίνω. Μπορείς να πατήσεις. Μαλάκα. Πόπο μαλάκα, ξανά πάρα τώρα, έλα. Έλα να τα βγάλουμε έξω, πάρα φύγουμε μαλάκα, δεν είναι να κατάγει αυτό το πράγμα τώρα εδώ, έλα. Αυτό μηχανάκι τώρα για να πει από εδώ πέρα θα γαμηθούμε, χειρότερο τέτοιο είναι. Χειρότερα το ερικού είναι, έλα. Θέλω βοήθεια. Τι βοήθεια μαλάκα, ούτε με σκύλε το βγάζουμε. Έλα. Έλα, Θανάση. Δεν το πιστεύω μαλάκα. Παιδιά, εγώ το βίντεο δεν το αφήνω. Έλα Θανάση, έλα τελειώνουμε να πάμε να φύγουμε, εγώ θα την πολιτήσω. Έλα το βγάλουμε πάμε να φύγουμε. Λοιπόν. Έρχομαι. Λοιπόν.